όπου υπάρχει ανεσχυλία, η ταμότη. Ένα πράγμα ζητάει η ανεσχυλία. Να πει κάτι. Όχι γιατί έχει κάτι να πει, αλλά απλώς για να πει κάτι. Αυτό πειράζει τους ανθρώπους. Γι' αυτό σας τα αναλύω, αγαπητοί μου. Κάνεις το σταυρό σου, τον κάνεις σωστά. Πάει από εδώ το χέρι σου και πηγαίνει μετά από εκεί. Τον κάνεις έτσι. Κάνεις το σταυρό σου σωστά, το ξαναλέγω. Αυτός που κάνει τους μεγάλους τους σταυρούς. Πας κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Αυτός που τρέχει στις εκκλησίες και δεν τις αφήνει. Εξομολογήσει, κάτι έχουν να πούν. Ποιος ξέρει τι θα έχει κάνει αυτός. Προπαντός στα χωριά. Ξέρετε, όταν πάει πνευματικός, αγαπητοί μου, σε χωριό, να εξομολογήσει, δεν εμφανίζονται οι γυναίκες. Και άμα ρωτήσει κανείς γιατί. Ή καθώς πρέπει οι γυναίκες δεν πάνε να εξομολογηθούν, γιατί μόνο οι πρόσκυσες πηγαίνουν να εξομολογηθούν. Ο διάβολος. Γιατί κάτι έχουν να πούν. Τι να πούν, κάτι έχουν να πούν. Ότι οι πρόσφυγες πηγαίνουν και εξομολογούνται. Οι τίμιες κυρίες, οι τίμιες γυναίκες δεν πάνε στην πόρτα του πνευματικού. Και τότε οι γυναίκες οι οποίες όχι γιατί είναι πρόσφυγες, αλλά γιατί είναι το μυστήριο της εξομολογήσεως. Το μυστήριο της καθέσεως. Και θέλουν να αποθέσουν το φορτίο των αμαρτιών των στο Χριστό, δεν πάνε. Γιατί λογαριάζουν τι θα πουν οι άλλοι. Γι' αυτό σας τα λέγω. Για να μην τους λογαριάζουμε, αγαπητοί μου, τι λένε οι άλλοι. Οι κακοήθεις γλώσσες των ανθρώπων ποτέ δεν σταματούν. Γι' αυτό εμείς θα πράττουμε το σωστό και θα διαφορούμε για ό,τι ανόητε και κακοήθεις κρίσεις εξαπολύουν οι άνθρωποι αυτοί. Σας καναλέγω, έτσι μόνο και μόνο για να πούν, να δημιουργήσουν αντίδραση, να δημιουργήσουν κατάσταση. Έτσι. Δεν υπάρχει λόγος. Αν ερωτήσετε γιατί ο διάβολος πειράζει τους ανθρώπους, έχει λόγους. Έχει τίποτα να κερδίσει. Όχι, έτσι. Έτσι. Γιατί έτσι. Δηλαδή δεν υπάρχει λογική. Στον διάβολο ένα από τα τρία στοιχεία είναι και αυτό. Δεν υπάρχει λογική. Και στους κακοήθεις ανθρώπους δεν υπάρχει λογική. Γιατί λες αυτά εναντίον των ανθρώπων. Έτσι. Μα εξήγησε. Έτσι. Έτσι μ' αρέσει. Έτσι θέλω. Είμαστε πιστοί. Δευτερώνω το θέμα. Μη δώσουμε καμία σημασία. Γιατί αν το θέλετε πίσω από αυτούς τους ανθρώπους που ενεργούν όπως ενεργούν, είναι ο διάβολος και θέλει να μας αποτρέψει από την πνευματική ζωή. Γι' αυτό το λόγο μη λογαριάζομαι. Εκείνος που λογαριάζει την κρίση του κόσμου, με αυτή την έννοια, είναι αδύνατο να προχωρήσει στην πνευματική ζωή. Διότι αν ζει την πνευματική ζωή θα έρθει σε αντίθεση με το πνεύμα του κόσμου. Και ο κόσμος θα μιλήσει όπως σας περιγράφω το σύνορα. Εάν δεν περιφρονήσει τη γνώμη του κόσμου, πνευματική ζωή δεν μπορεί να αναπτύξει. Ξέρετε πότε θα λάβουμε υπόψη τη γνώμη του κόσμου. Όπως ωραία το λέγει αυτό, το ίδιο θέμα, ο Απόστολος Πέτρος. Σε μια τεπιστελή πρώτη, δεύτερη δεν θυμάμαι. Να μην μας κατηγορήσουν ότι είμαστε ανέντιμοι άνθρωποι, δηλαδή και πάσχομαι πράγματι. Να μας πούν ότι είμαστε ανέντιμοι και να μην είμαστε. Με γεια τους, με χαρά τους. Αλλά να είσαι ανέντιμος, να είσαι ανήθικος, να είσαι φωνιά, να είσαι ό,τι είσαι και να σε κατηγορήσουν, τότε να λογαριάζεις τη γνώμη του κόσμου. Βεβαίως τότε. Αν είσαι όμως ελεύθερος από αυτά και μόνο γιατί θρησκεύεις, γιατί είσαι χριστιανός, σου λέγουν ότι σου λέγουν, ας πούν ό,τι θέλουν. Και όπως λέγει θαυμάσια ο Απόστολος Πέτρος, από την καλή σας αναστροφή, την καλή σας διαγωγή, θα ντροπιαστούν αυτοί και δεν θα έχουν πια τίποτα να πούν. Χωρίς να σπέβδομαι, να δικαιολογούμε ή ό,τι άλλο. Τίποτα. Ας λέγουν ό,τι θέλουν. Σας παρακαλώ προσέξτε. Διότι δεν ξέρω αν είναι ο καιρός,
αλλά αν δεν είναι, θα έρθει ο καιρός. Για να ζήσεις χριστιανική ζωή θα υποστείς τον ονειδισμό. Γράφει ο Απόστολος, πάντες οι θέλοντες ευσεβώς δίνεν Χριστό Ιησού, διοκτήσονται. Και ο διωγμός δεν είναι να σε κυνηγήσει όλους να φύγεις από την πόλη σου, αλλά και μόνο μια κουβέντα που θα σου πει, μια βρώμικη κουβέντα, ένα χαρακτηρισμό, είναι στοιχείο διωγμού. Συνεπώς, ας μας είναι χρήσιμα αυτά, ώστε μη ξενιζόμεθα, να χρησιμοποιήσω αυτό το ύμα του Αποστόλου Πέτρου, μη ξενίζεστε, λέει η αδελφή, μη παραξενεύεστε για εκείνα τα οποία σας συμβαίνουν. Είναι μέσα πράγματα. Έχει να πει ο κόσμος κάτι έτσι για να πει.